Είναι βαρύ, καταλαβαίνουμε, το κλίμα και μεταξύ Δένδια Τσαβούσογλου. Καλησπέρα σας λοιπόν από τη Γενέβη. Γιάννη, αναμφίβολα η κατάθεση αυτού εδώ του εγγράφου από τον Ερσί Τατάρ, το οποίο κατέθεσαν οι Τουρκοκύπροι και ζητάνε αναγνώριση χωριστής κυριαρχίας που θα αποτελεί τη νέα βάση, σφραγίζει την πενταμερή διάσκεψη εδώ στην Ευρωπαϊκή Έδρα των Ηνωμένων Εθνών. Είναι η πρώτη φορά που τόσο επίσημα, τόσο ανοιχτά και σε ανώτατο επίπεδο ζητάνε διχοτόμηση του νησιού. Η Αθήνα και η Λευκοσία έχουν αλλεπάλληλες διαβουλεύσεις και αυτή την ώρα, προκειμένου να υπάρξουν απαντήσεις. Με τον Νίκο Δένδια από την πλευρά του να διαμηνύει προς τον Γενικό Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών ότι δεν υπάρχει άλλο περιθώριο οποιασδήποτε εναλλακτικής λύσης εκτός της διζωνικής δικοινωτικής ομοσπονδίας να αποχωρήσουν τα τουρκικά στρατεύματα και να μην υπάρχουν εγγυήσεις από τρίτες χώρες. Κατόπιν αυτού, Γιάννη, βρισκόμαστε σε ένα αδιέξοδο. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ καλεί απόψε σε δείπνο όλους τους εμπλεκόμενους και αναμένουμε αύριο, που ολοκληρώνεται η διάσκεψη, τη δήλωση που θα εκδώσει ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, που σε περίπτωση που είναι μια δήλωση σχεδόν ουδέτερη, που δεν θα μιλά εμφατικά για τα ψηφίσματα των Ηνωμένων Εθνών, τότε σημαίνει ότι αυτές οι θέσεις που διατύπωσε και κατέθεσε ο Ερσίν Τατάρ θα λαμβάνονται υπόψη για τις μελλοντικές διαπραγματεύσεις. Γιάννη. Θα σημάνει πάντως και μια αποστασιοποίηση από τις πάγιες αρχές των Ηνωμένων Εθνών κάτι τέτοιο. Σε ευχαριστούμε, Αλεξία.